Τμήματος Διαιτολογίας Διατροφής στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο με ειδίκευση στη διατροφή αθλουμένων. Κύριε Κοτσί, είστε κοντά μας? Ελάτε, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Γεια σου. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Έχω ακούσει πάρα πολλά για εσάς. Να είστε καλά. Τώρα χαίρομαι που σας βλέπω κιόλας. Θέλουμε να μας μιλήσετε λίγο για αυτά τα προγράμματα. Είστε ο ιδανικός άνθρωπος να μας λύσετε όλες τις απορίες. Καταρχήν να πω ότι είμαι πραγματικά πολύ χαρούμενος που είμαι ξανά μαζί σας, με όλους εσάς. Χάρη και στο Δημήτρη και στο Βάγη, δεν το συζητάω. Αλλά πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Ελπίζω να κάνουμε πολύ μεγαλύτερα πράγματα από αυτά που ήδη έχουμε κάνει. Χαίρομαι πάρα πολύ. Πάμε. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι για άλλη μια φορά ερχόμαστε να ταράξουμε τα νερά της διατροφής στο κομμάτι των συμπληρωμάτων διατροφής γενικότερα σε όλη την Ελλάδα. Ξεκινήσαμε κάποια στιγμή πολύ παλιότερα με το Body Mission όταν το έχουμε βγάλει. Κάναμε πάρα πολλά πράγματα τότε και online site κτλ. Πήγε εξαιρετικά, αλλά νομίζω πως τώρα είμαστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα και για το επόμενο επίπεδο. Βεβαίως, και καταλαβαίνετε βέβαια ότι πολλοί κόσμος που αγωνιά να χάσει κάποιο περιττό βάρος, να ξαναέρθει σε αυτά που ήταν, εσάς τους διατροφολόγους, διαιτολόγους, τους επιστήμονες, σας βλέπει σαν μικρούς θεούς. Είστε οι άνθρωποι που τους καθοδηγείτε, μας καθοδηγείτε, για να αλλάξουμε κάποιες κακές συνήθειες. Σωστά. Αλλά εδώ για άλλη μια φορά νομίζω πως θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, Δήμητρα. Γιατί το να χάσει κάποιος βάρος είναι σχετικά εύκολο αν έχει ένα ενεργειακό έλλειμμα. Έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Αν έχει ένα ενεργειακό έλλειμμα, δηλαδή εκεί που θα έπρεπε να πάρω 2.500 θερμίδες, να πάρω 2.000 θερμίδες. Αυτό eventually θα με οδηγήσει στο να χάσω κιλά. Αλλά εμείς πάμε ένα βήμα παραπέρα. Θα κάνουμε πράγματα που θα τα δούμε πολύ πιο ολιστικά και θα κάνουμε τους ανθρώπους να νιώσουν καλύτερα. Να νιώσουν ευεξία και να τονώσουν και το ανοσοποιητικό τους, αλλά και την υγεία τους. Και να μην στερηθούν, εγώ θα προσθέσω σε αυτό. Γίνεται? Αυτό είναι νομίζω η αγωνία όλων μας. Νομίζω πως γίνεται και νομίζω ότι πλέον θα μπορέσουμε να βγάλουμε και τον κάθε άνθρωπο. Λοιπόν, θα σας παρακαλέσω, αν μπορείτε, λίγο πιο δυνατά για να μας ακούνε και οι Μπορώ. Έχετε δίκιο. Νομίζω πως μπορώ να το κάνω πιο δυνατά. Έτσι. Ωραία. Τώρα Λοιπόν, μας ακούτε καλύτερα? Ωραία. Θα προσπαθήσω να φωνάξω και περισσότερο. Λοιπόν, άρα αυτό που θα κάνουμε τώρα λοιπόν είναι θα το δούμε πιο ολιστικά. Έτσι. Και μέσα στην όλη διαδικασία θα εμπλακούν και τα συμπληρώματα διατροφής στο εκάστοτε ξεχωριστό πρόγραμμα διατροφής, όπως είναι το Go Healthy ή όπως είναι το Go Fasting, το οποίο θα είναι διαφορετικά, οπότε να καλύψουμε τον εκάστοτε άνθρωπο για αυτό που θέλει να κάνει. Έτσι. Και για κάθε άνθρωπο υπάρχουν διαφορετικές ανάγκες. Φαντάζομαι είναι πολύ ξεχωριστό το πρόγραμμα που αφορά τον καθένα μας. Προφανώς. Και αυτό που λέω πάντα είναι αυτό ότι η καλύτερη δίαιτα, η καλύτερη διατροφή για έναν άνθρωπο τελικά είναι αυτή που μπορεί να υποστηρίξει. Πολύ σωστά. Έτσι. Ναι, οπότε έχουμε φτιάξει 3 προγράμματα για να καλύψουμε όλες αυτές τις ανάγκες και τις διαφορετικότητες των ανθρώπων. Αυτό. Το Figu Active, πού μπαίνει μέσα σε όλο αυτό? Γιατί εγώ το δοκίμασα, όπως είπα και πριν, και πραγματικά ενθουσιάστηκα. Δηλαδή, δεν θα αισθανόμουν ότι κάτι στερούμε, αν ένας διατροφολόγος, διαιτολόγος μου το έβαζε στη διατροφή μου, αντικαθιστώντας ένα γεύμα. Πολύ ωραία. Όχι μόνο. Εγώ δεν το βλέπω σαν ένα απλό υποκατάστατο γεύματος. Εγώ το βλέπω σαν ένα πλήρες, ισορροπημένο γεύμα, σταθμισμένο σε θερμίδες, με πάρα πολύ καλή αναλογία μακροθρεπτικών συστατικών. Και το καλό της διαδικασίας όλης είναι ότι είναι σταθμισμένο. Είναι 240 θερμίδες. Just. 30 γραμμάρια πρωτεΐνης ψηλής βιολογικής αξίας και ούτω καθεξής. Οπότε είναι εύκολο να το βάλω στην καθημερινότητά μου. Και είναι και εύκολο στη χρήση. Είναι πολύ βασικό αυτό που σας λέω. Αρκεί να έχεις ένα shaker και ένα κουτάλι. Ένα κουτάλι σούπας για να προσθέσεις την ιδανική ποσότητα μέσα στο γάλα σόγιας, γάλα ημιάπαχο. Παίζει ρόλο αυτό? Τώρα είναι δική μου ερώτηση πραγματική. Εγώ, ας πούμε, στο σπίτι δεν είχα γάλα σόγιας. Έβαλα γάλα light που είχα στο ψυγείο. Φρέσκο γάλα. Αν δεν έχει κάποιος lactose intolerance, δεν έχει πρόβλημα με τη λακτόζη, μπορεί να πιει κανονικό γάλα. Δεν είναι ότι το πετάμε, ότι είναι στο γάλα αυτό αχρήστο το γάλα το κανονικό. Αλλά εδώ μιλάμε για μια άλλη διαδικασία. Μιλάμε για ένα καινούριο trend. Έτσι. Θα δανειστώ κάτι που είπε και ο Βάγης, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι πλέον τρώνε έξω, τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα. Έτσι. Οπότε νομίζω πως βολεύει την έντονη καθημερινότητα
και τον έντονο τρόπο ζωής. Και θα σας πω και τον τρόπο πώς θα γίνει αυτό. Ωραία. Καταρχήν, θα έλεγα πως για άλλη μια φορά έτσι, είναι πρωτοποριακή η σύσταση, η καινούρια, γιατί καταρχήν έχει 3 φορές περισσότερες φυτικές ίνες από το προηγούμενο. Δηλαδή, ενώ ήταν καλό το προηγούμενο, αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Αν θεωρήσουμε ότι μέσα στην ημέρα πρέπει να παίρνουμε 30 γραμμάρια φυτικών ινών, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων δεν το φτάνει. Οπότε, εξού έχουμε και πάρα πολλά θέματα με το έντερό μας που θα πούμε και στη συνέχεια. Οπότε, το συμπλήρωμα αυτό μας βοηθάει και μας κάνει καλό. Άρα δεν είναι θέμα συμπληρώματος, δεν είναι θέμα ότι το βλέπω σαν υποκατάσταση του γεύματος. Είναι ένα πράγμα που θα μας δώσει ωφέλιμες φυτικές ίνες. Από ψήλιο, θα το πούμε και στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, να κάνω μια μικρή παρένθεση. Δεν είναι απαραίτητο κάποιος να θέλει να χάσει βάρος για να τα χρησιμοποιήσει. Αυτό είναι το πιο ουσιώδες. Όπως είπα και πριν, για να χάσει κάποιος βάρος, αρκεί να έχει ένα ενεργειακό έλλειμμα. Εμείς θέλουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να κάνουμε και να απευθυνθούμε σε όλο τον κόσμο. Ακόμα και σε αυτούς που δεν θέλουν να χάσουν βάρος. Μια μικρή ερώτηση. Είμαι διαβητικός, το χρησιμοποιώ ελεύθερα? Εκεί θεωρητικά ναι, αλλά θα ήθελα πάντα να έχεις τη σύμφωνη γνώση του γιατρού, γιατί τα πράγματα απλά στο συμπλήρωμα διατροφής. Έχω δυσανεξία στη γλουτένη, το χρησιμοποιώ ελεύθερα? Βέβαια, είναι gluten free. Είναι όλα gluten free, εκτός από το κομμάτι της βρώμης που έχει λίγο γλουτένη, και είναι και όλα lactose free. Και είναι και ρητορική η τελευταία ερώτηση. Ναι, είμαι vegan. Το χρησιμοποιώ ελεύθερα? Ναι. 100%. 100%. Για σας, λοιπόν, ήρθαμε να φτιάξουμε μια διαδικασία η οποία θα είναι πολύ πιο κοντά και στο trend της αγοράς, αλλά και πραγματικά τη χρησιμοποιήσει πάρα πολλοί κόσμος. 100% vegan, λοιπόν. Πολύ λιγότερη ζάχαρη, 80% λιγότερη από την προηγούμενη συσκευασία. Και όχι μόνο αυτό. Έχει μέσα στέβια, που η στέβια σε σύγκριση με τη ζάχαρη είναι πολύ καλύτερη. Έτσι. Είναι και οι δύο φυσικές, αλλά η στέβια έχει πολύ χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη στο κομμάτι του διαβητικού και ούτω καθεξής. Έτσι. Άρα δεν έχει spikes στην ινσουλίνη. Το task για τον κάθε άνθρωπο είναι να κρατάς τα επίπεδα του ζαχάρου σου χαμηλά. Αυτό είναι πολύ βασικό. Οπότε και η ινσουλίνη σου να είναι χαμηλά. Άρα μέσα από μια τέτοια διαδικασία στοχεύουμε ακριβώς σε αυτό. Να μην κάνει σκαμπανεβάσματα το ζάχαρό μας και να μην έχουμε πολύ άμεση ενέργεια, η οποία τελικά θα μας την πάρει την ενέργεια κάτω από το τραπέζι υδατάνθρακας. Είναι η γνωστή δίαιτα χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη? Ναι, συνάδει. Την συνάδει με κάνει, αυτό. θέλω Την να έχετε σας κάνει. πω. Την έχουν κάνει όλοι οι διαβητικοί καταρχήν, γιατί εκεί είναι ο στόχος. Σωστά. Άρα νομίζω πως για άλλη μια φορά παραλαμβάνω πως είναι πολύ στοχευμένη η σύσταση. Τώρα, το γεγονός ότι δεν έχουμε φυσικές αρωματικές ύλες, έχουμε μόνο φυσικές αρωματικές ύλες και δεν έχουν ενισχυτικά γεύσεις, είναι εκ του μακρόν πολύ καλύτερο. Και βέβαια χωρίς φινικέλαιο, έτσι, γιατί το φινικέλαιο, όπως ξέρετε, έχει 50% κορεσμένα λιπαρά, οπότε ευθύνεται για πάρα πολλές καρδιοπάθειες κτλ. Και βέβαια είναι lactose και gluten free. Όπως είπαμε, η φράουλα. Έτσι. Τα προϊόντα Figo Active έχουν 80% λιγότερη ζάχαρη, έχουν μόνο 3 με 4 γραμμάρια ζάχαρης. Και αυτά είναι κυρίως από τη σόγια και από κάποια φρούτα, από κάποια υπολείμματα φρούτων που έχει μέσα. Άρα Είναι η αθώα ζάχαρη. Η αθώα. Αν μπορώ να το χαρακτηρίσω έτσι. Ακριβώς αυτό. Εσείς Δεν έχετε έχει. κάποια αγαπημένη γεύση? Η φράουλα μου αρέσει πολύ και η σοκολάτα. Και εμένα η σοκολάτα, δηλαδή, αν την Και ξέρω. Είδα και από τις σούπες, ο κόσμος αντέδρασε κάπως περίεργα με τον μπρόκολο. Και- Εντυπωσιάζομαι. Και μου αρέσει πολύ και είναι η ντοματόσουπα. πραγματικά πολύ ωραίο. Εμένα η ντοματόσουπα είναι η λατρεία μου. Λοιπόν, όπως είπαμε, η προηγούμενη διαδικασία, 13 γραμμάρια ζάχαρης, πλέον έχουμε φτάσει στα 3 γραμμάρια αναμερίδα. Έτσι, μιλάμε ότι για 2,5 κουταλιές λιγότερη ζάχαρη. Είναι φοβερό να μπορείς να έχεις μια τόσο ωραία σύσταση, να έχεις τόσο ωραία γεύση και να μην έχεις ζάχαρη. Γιατί όπως και να ξέρεις, Δήμητρα, το γεγονός ότι μειώνουμε τη ζάχαρη. Με λένε Δέσποινα, αλλά δεν πειράζει συγγνώμη, καθόλου. Μου Δέσποινα. συμβαίνει Πολύ πολύ ωραία. συχνά. Πολύ Ωραία, συχνά με λένε τέλεια. Δήμητρα, μην ανησυχείτε καθόλου. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Οκ. Με έκανες να νιώσω άσχημα. Λοιπόν, λοιπόν, το γεγονός λοιπόν ότι μειώνουμε τη ζάχαρη είναι in advance, γιατί και είναι πραγματικά η εταιρεία έχει κάνει μια πολύ τεράστια επιτυχία, γιατί στο έντερο όμως, όπως θα πούμε και στη συνέχεια, έχουμε δέκτες της ζάχαρης. Άρα η ζάχαρη είναι κάτι που στέλνει μηνύματα στον εγκέφαλο να φάμε περισσότερο. Οπότε θεωρητικά, αν κάποιος βάζει ζάχαρη, και γι' αυτό είναι η ζάχαρη παντού μέσα, για να μπορούμε να τρώμε περισσότερο. Άρα νομίζω πως τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Έτσι. Είναι ένα προϊόν που έχει χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη και νομίζω πως θα αφήσει ικανοποιημένους ακόμα και τους πιο ανικανοποιητούς πελάτες σας.
πολύ ωραίο διάγραμμα. Όπως είπα και πριν, το task για τον κάθε επιστήμονα είναι να κρατήσει τα επίπεδα του πελάτη του, τα επίπεδα του ζαχάρου του χαμηλά. Δυστυχώς, η σύγχρονη διατροφή έχει κάνει το εξής. Εμείς, όπως καθόμαστε τώρα και συζητάμε, και με λίπος. Έτσι έπρεπε να είναι η σωστή διαδικασία. Όμως, δεδομένου ότι τρώμε πάρα πολύ ζάχαρη και γενικότερα η διατροφή μας είναι πολύ προς τη δυτική διαδικασία βιομηχανοποιημένη, εν πάση περιπτώσει, ο οργανισμός κάνει ένα shift και με περισσότερο υδατάνθρακα και όχι τόσο λίπος. Άρα καταλήγουμε, όπως καθόμαστε τώρα, να καίμε εμείς περισσότερο ζάχαρη και το λίπος να μην το καίμε. Άρα, για άλλη μια φορά λοιπόν, έρχεται το συγκεκριμένο συμπλήρωμα και κάνει το εξής. Αν κάποιος φάει ένα γεύμα, έτσι, όπως βλέπετε, κάνει ένα shift, αρχίζουμε να καίμε υδατάνθρακα και η κάψη του λίπους είναι μετά από 4 ώρες, γιατί ουσιαστικά χρειάζεται η πέψη και η απορρόφηση. Έτσι. Όμως, με το συμπλήρωμα το συγκεκριμένο, το προηγούμενο, η πέψη και η απορρόφηση γίνεται στη μία ώρα. Και όχι μόνο αυτό, δηλαδή μετά τη μία ώρα αρχίζει και με περισσότερο λίπος. Άρα, τα πράγματα πάνε πολύ καλύτερα για αυτούς που θέλουν να χάσουν βάρος. Έχει περισσότερο και γρηγορότερα λίπος. Βέβαια. Γιατί μεταγευματικά η πέψη και η απορρόφηση δεν χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο. Οπότε πάμε πολύ πιο γρήγορα προς τη διαδικασία καύσης του λιπόδους ιστού. Και βέβαια με την καινούργια σύσταση τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο γρήγορα. Και είναι και φοβερό. Έχουμε ένα προϊόν το οποίο λοιπόν έχει χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, δεν έχει spikes να σου πετάξει πάρα πολύ ζάχαρη μέσα στο σύστημά σου και να έχει τεράστια ποσότητα ινσουλίνης, η οποία μετά αντισταθμιστικά θα σου κάνει μια υπογλυκαιμία και θα δεις να ξαναφάς ζάχαρη. Έτσι. Αυτό που κάνει λοιπόν είναι ότι έχεις μια καλύτερη εισρωή ζαχάρου στο αίμα, άρα έχεις χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη, χαμηλότερη ινσουλίνη και μαζί με τις φυτικές ίνες έχεις και ένα πλήρη κορεσμό. Άρα έχεις ένα φαγητό, έτσι, ένα συμπλήρωμα διατροφής, το οποίο όμως σου δίνει τη δυνατότητα τι να κάνεις. Να έχεις ενέργεια παρατεταμένη, δηλαδή για περισσότερο χρονικό διάστημα, να νιώθεις χορτάτος για περισσότερο χρονικό διάστημα, οπότε αυτό σε βοηθάει ξεκάθαρα να μην τρως τόσο πολύ, οπότε βελτιώνεται πολύ καλύτερα η διαδικασία. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Πόσα τέτοια γεύματα μπορώ να κάνω τη μέρα? Έχουμε σταθμίσει, ανάλογα θα σου πω, γιατί σκέφτομαι ταυτόχρονα τι θα πρέπει να πω. Και τι εννοώ, να σε βοηθήσω σε αυτό. Ότι προφανώς και κάποιος θα μπορούσε να τρώει όλη μέρα συμπληρώματα διατροφής. Έτσι, αυτό όμως δεν συνάδει με υγεία, ευεξία και με αυτό που θέλουμε ουσιαστικά να δώσουμε στον εκάστοτε πελάτη, έτσι, και στον εκάστοτε ασθενή εντός εισαγωγικών, που είναι η ολιστική προσέγγιση που έλεγα πριν. Άρα, εμείς θέλουμε μια σωστή ισορροπημένη διατροφή, υγιεινή, και να τη συμπληρώσουμε με κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει. Έτσι, ξεκάθαρα. Άρα, στο Go Healthy και στο Body Mission νομίζω ότι έχουμε 2 γεύματα τα οποία μπορούμε να αντικαταστήσουμε, ανάλογα αν είναι snack ή αν είναι βραδινό ή αν είναι κυρίως γεύμα. Στο fasting έχουμε και εκεί 2, αλλά το fasting θεωρώ ότι δεν υπάρχει πρωινό. Τα πράγματα είναι λίγο πιο διαφορετικά. Οπότε... Να κάνω και μια δεύτερη ερώτηση. Παρακαλώ. Και δεν θα σας καθυστερήσω. Με βοηθάς πάρα πολύ. Αν βοηθάω, τότε συνεχίζω. Μπορούν και μικρότερης ηλικίας άνθρωποι να τα χρησιμοποιήσουν? Μπορούν τα παιδιά να χρησιμοποιήσουν άφοβα ένα τέτοιο ρόφημα? Ασφαλώς. Άρα καλά έκανα και έδωσα τα παιδιά. Απλά θα πρέπει πάντα να το βάζουμε σε μια πιο σωστή προσέγγιση. Δηλαδή, είναι συμπλήρωμα διατροφής. Πρώτα κάνουμε μια σωστή διατροφή και μετά τη συμπληρώνουμε. Όπως και τα περισσότερα προϊόντα της ΕΛΕΡ συνάδουν με την υγεία. Είτε το πρωτόγολα, είτε η αλόη, είτε τα προβιωτικά, όλα αυτά. Και γι' αυτό και είμαι και στη θέση εδώ και μιλάω, γιατί είμαι πολύ ασφαλής στο να μπορώ να προτείνω κάτι που ξέρω ότι είναι και ποιοτικό, αλλά και θα κάνει καλό σε οποιονδήποτε το δοκιμάσει. Αλλιώς δεν θα ήμουν εδώ. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι και ο κύριος Μπελίτσος το ξέρει και ο κύριος Μπαμπούσης το ξέρει, ότι τα προϊόντα της ΕΛΕΡ τα έχω δώσει σε πολύ υψηλού επίπεδου αθλητές, έτσι, κατά τη διάρκεια μεγάλων διοργανώσεων και μας έχουν βγάλει ασπροπρόσωπους. Και γι' αυτό λέω πολλές φορές ότι δεν είναι ένα κοινό συμπλήρωμα διατροφής. Έτσι. Βέβαια, είναι για τον καθένα. Αλλά εγώ θα το έβλεπα πολύ περισσότερο σαν κάτι που θα μπορέσει να με βοηθήσει να έχω καλύτερη υγεία. Έτσι. Αυτό. Έτσι.
Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, για να κλείσω το διάγραμμα αυτό, έχουμε ένα φαγητό συμπλήρωμα διατροφής, το οποίο είναι χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, δεν κάνει spikes, άρα τελειώνει πιο γρήγορα η πέψη απορρόφηση, οπότε έχουμε περισσότερη καύση λίπους. Και το μυστικό, επίσης, είναι το εξής, ότι αν το πάρεις στην καθημερινότητά σου και αντικαταστήσεις το μεσημεριανό σου, ας πούμε, γιατί το μεσημεριανό συνήθως όταν είναι είτε μεγαλύτερο από αυτό που πρέπει, είτε περισσότερο, είτε πιο λιπαρό, έχεις πνηλία. Άρα θες να δουλέψεις, αλλά επειδή έχεις φάει, θες να πας και να κοιμηθείς. Όπως είναι φυσιολογικό, βέβαια, έτσι. Αλλά αυτό σε βοηθάει να μην έχεις αυτό. Άρα έχεις ένα πράγμα τελικά που θα σου δώσει ενέργεια και δεν θα την πάρει κατά το τραπέζι. Αυτό είναι το μόνο που δεν είχα σκεφτεί. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Καλά κάνετε και το λέτε. Ξέρεις τι γίνεται. Θα σου πω το εξής. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι το φαγητό δίνει ενέργεια. Οπότε, αν φάω, τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα. Δεν είναι έτσι, γιατί έχει να κάνει με τη σύσταση του γεύματος. Οπότε, το θέμα είναι να έχεις ενέργεια. Άρα, με αυτό είναι μια πολύ σωστή διαδικασία και νομίζω πως τίνει προς αυτή. Τώρα, τι να πούμε τώρα για το έντερο. Προφανώς και είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Δεν τρεφόμαστε από αυτά που τρώμε και από αυτά που καταναλώνουμε, αλλά από αυτά που μπορεί να πέψει το έντερό μας. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και στην Ελλάδα έχουμε πολλά προϊόντα τα οποία τείνουν προς αυτή την κατεύθυνση, όπως είναι αλόι, όπως είναι το πρωτόγαλα και όπως είναι και τα προβιωτικά. Επέτρεψέ μου να σου πω ότι δεν έχω δει πιο υγιή έντερα από τους ανθρώπους της Ελλάδα. Είναι ξεκάθαρο, γιατί πίνουν πάρα πολλά χρόνια. Αλήθεια. Ναι. Δηλαδή, ενώ στην πλειονότητα του κόσμου 70% των ανθρώπων έχουν πρόβλημα με το έντερο, εδώ νομίζω ότι άλλα είναι τα προβλήματα. Σίγουρα δεν είναι το έντερο. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, εμείς ξέρουμε. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν λιγότερη ζάχαρη, άρα λιγότερη τροφή για τα κακά βακτήρια και οπότε τα πράγματα πάνε πολύ καλύτερα. Έτσι, αντί για ανισορροπία και δυσβίωση, λοιπόν, λόγω του δημιουργικού κάντιντα και συμπτικά βακτήρια κτλ., έχουμε λιγότερη τροφή για αυτά, οπότε τα πράγματα πάνε πολύ καλύτερα. Και στα δύο προγράμματα δίνουμε και συγκεκριμένα συμπληρώματα που βοηθάνε τη διαδικασία αυτή. Άρα, νομίζω πως οποιοδήποτε χρησιμοποιήσουν τις διαδικασίες αυτές και τα πλάνα τα διατροφικά θα πάνε πολύ καλύτερα στο κομμάτι, όπως θα δείτε και στα testimonials μετά, στο κομμάτι των φουσκωμάτων, στο κομμάτι του δεν νιώθω καλά γιατί το έντερό μου έχω θέματα και γενικότερα όταν έχεις ένα άρρωστο έντερο, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γιατρέψεις είναι αυτό. Και μετά πας στο άλλο. Ναι, ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Τα νέα ροφήματα λοιπόν είναι, όπως είπαμε και πριν, φτιαγμένα για σένα. Έτσι. Είναι vegan, 100%. Έχουν πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας. Έτσι. Έχουμε πρωτεΐνη από αρακά, έτσι, το οποίο δεν έχει τίποτα να ζηλεύσει, όπως και η σόγια, από μια πρωτεΐνη whey. Έτσι. Το θέμα είναι, ίσως θα έλεγα λίγο η διαφορά στο προφίλ των απινοξέων, αλλά αν θες να σου πω και κάτι, όταν θες να αυξήσεις τη μακροζωία σου και να νιώσεις καλύτερα και να ζήσεις περισσότερα χρόνια, οι μελέτες λένε ότι πρέπει ίσως να προτιμάς τη vegan διατροφή και να μην τρως πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, όπως είναι το κρέας, γιατί είναι ένα θέμα σήματος που δίνει ο οργανισμός και φαίνεται πως αυτοί τελικά που προτιμούν φυτική πρωτεΐνη ζουν περισσότερα χρόνια. Αυτό λέει η έρευνα. Οπότε νομίζω ότι το πας καλά. Εμένα με συμφέρει πολύ αυτό που λέτε. Εσένα συμφέρει, εγώ από την άλλη που μου αρέσει το κρέας, ξέρεις, κρατιέμαι λίγο, αλλά και από την άλλη νομίζω πως όλοι μας πρέπει να μειώσουμε λίγο την κατανάλωση του κόκκινου κρέατος για όλα τα παρελκόμενα. Έτσι. Άρα συνάδει με υγεία και δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει οτιδήποτε έχει να κάνει με την πρωτεϊνοσύνθεση κτλ. Άρα μπορεί να την πάρει ξεκάθαρα κάποιος ο οποίος θέλει μετά το γυμναστήριο να κάνει υπερτροφία και δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από το whey protein. Είναι ξεκάθαρο. Έτσι. Χαμηλό φορτίο, χαμηλό όξινο φορτίο και βέβαια η vegan protein είναι χαμηλότερο αποτύπωμα άνθρακα γενικότερα για την υγεία και γενικότερα για τον πλανήτη μας. Τώρα, τα προϊόντα LR προσφέρουν 3 φορές περισσότερες φυτικές ίνες από την προηγούμενη διαδικασία. Και όχι μόνο αυτό. Έτσι, για πρώτη φορά έχει χρησιμοποιηθεί φυλλιός ψήλιου, ο οποίος είναι ένα, θα έλεγα, κάποιες φυτικές ίνες, οι οποίες είναι υδατοδιαλυτές, για να μην μπούμε σε κομμάτια βιοχημίας. Το θέμα είναι ότι βελτιώνει πάρα πολλές παραμέτρους που έχουν να κάνουν με την κινητικότητα του εντέρου και την υγεία του εντέρου, αλλά όχι μόνο.
σου δίνει καλύτερη αίσθηση κορεσμού. Έτσι, οι διαιτητικές ίνες κάνουν το επίπεδο ζαχάρου στο αίμα καταρχήν να αυξάνονται πιο αργά, αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή δεν κάνει spikes, άρα έχω παρατεταμένη ενέργεια για περισσότερο χρόνο. Έτσι. Και μας κρατάνε και χορτάζουν για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Να κάνω μια ερώτηση. Ασφαλώς. Ο φλοιός ψήλιουμ τι είναι κάποιο σιτάρι, είναι κάποιο σπόρος? Κάπως έτσι, από ένα φυτό συγκεκριμένο. Από φυτό, αυτό, για να από φυτό, καταλάβουμε. βέβαια, ναι, από φυτό, οι οποίες παίρνουμε τις φυτικές ίνες, οι οποίες είναι υδατοδιαλυτές. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, δεν είναι μόνο ότι βελτιώνει την κινητικότητα και την υγεία του εντέρου, αλλά η τακτική πρόσθεση διαιτητικών διασφαλίζει τη μείωση των συνολικών επίπεδων χολυστερόλου. Γιατί πάνε και προσδένονται στους υποδοχείς της χολυστερόλης και απεκρίνονται με τα χολικά οξέα κτλ. Οπότε είναι πάρα πολύ καλά. Επαναλαμβάνω, για άλλη μια φορά, δεν είναι ένα προϊόν το οποίο έχει να κάνει με τη μείωση του βάρους. Θέλω να το βγάλετε αυτό από το μυαλό σας. Έχει να κάνει περισσότερο με μια σωστή και ισορροπημένη διατροφή, η οποία, εν πάση περιπτώσει, το είπα και την άλλη φορά όταν ήμουν σε Zoom, ότι είμαστε φτιαγμένοι για να κρυώνουμε, να πεινάμε και να κινούμαστε, και ο σύγχρονος άνθρωπος δεν κάνει τίποτα από αυτά τα τρία. Άρα, επαναλαμβάνω, ολιστική προσέγγιση. Θέλουμε να είμαστε πιο υγιείς, να έχουμε ένα μπουστάρισμα στο ανοσοποιητικό μας σύστημα, και αυτή η διαδικασία το κάνει, όπως θα το πούμε και στη συνέχεια. Άρα, η υγεία της εντερικής χλωρίδας, τα εντερικά βακτήρια τρέφονται με υδατοδιαλυτές διαιτητικές ίνες, παράγοντας και λιπαρά οξέα βραχίας αλίσσου, τα οποία δίνουν ενέργεια στο βληνογόνο του παχαίου εντέρου, εν πάση περιπτώσει, και βελτιώνουν την υγεία και το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Προσβάλλουν τη δυσκολιότητα και ούτω καθεξής. Στέβια. Όπως είπα και πριν, η στέβια είναι πολύ πιο γλυκιά από τη ζάχαρη και δεν έχει καθόλου θερμίδες. Την προτιμώ γιατί δεν είναι κάτι συνθετικό. Έτσι. Άρα το παίρνω από ένα φυτό, είναι πολύ πιο γλυκό από τη ζάχαρη, χρησιμοποιούμε πολύ λιγότερο και βελτιώνει τη διαδικασία γιατί δεν έχει καθόλου θερμίδες. Και παρότι μπορεί η στέβια κάποιες φορές να μας φαίνεται λίγο στιφή στη γεύση, Ναι. εγώ τολμώ να σας πω που έχω δοκιμάσει το συγκεκριμένο σκεύασμα, δεν το νιώθεις καθόλου αυτό. Οι περισσότεροι βλέπω κουνάτε συγκαταβατικά, άρα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πραγματικά. Δεν υπάρχει στο συγκεκριμένο Πραγματικά, ρόφημα. και εγώ θα σου έλεγα ότι στον καφέ μου, ενώ μου αρέσει να βάζω ζάχαρη, ήθελα κάποια στιγμή να βάλω στέβια, δεν μπόρεσα. Εδώ όμως δεν το κατάλαβα. Πραγματικά. Είναι αλήθεια αυτό. Τώρα, προσφέρει, όπως είπα, περισσότερη γλυκύτητα από την κανονική ζάχαρη, αλλά χωρίς θερμίδες. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη. Έτσι. Άρα δεν σου κάνει spikes. Έτσι. Άλλη μια διαδικασία τέτοια. Βοηθάει στην ισορροπία της γλυκόζης στο αίμα. Άρα, τι είπαμε, προσπαθούμε να έχουμε το ζάχαρό μας σταθερό. Όσο είναι σταθερό, έχω ενέργεια. Όσο κάνει spikes, κάνει και υπογλυκαιμίες, μου παίρνει την ενέργεια. Άρα ζητάω φαγητό. Θέλω να φάω. Μα αυτό είναι το θέμα, ότι η σημερινή διατροφή, επειδή είναι βουτυγμένη στη ζάχαρη, ξεκινάς το πρωί με δημητριακά τύπου, να μην πω, ο οποίο αυξάνουν την ισουλίνη, σου δίνει και σε μισή ώρα θες να ξαναφάς. Και σου λέει μετά φάει μια μπάρα δημητριακών. Ναι, και μετά ξαναφάει λίγα μακαρόνια και πάει συνεχόμενα και τόσο όλη μέρα. Ναι. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι τέτοιο. Έχει μέσα και πρωτεΐνη και φυτικές ίνες. Οπότε δεν σου το δημιουργεί αυτό. Ναι. Έτσι. Αν συγκρίνουμε λοιπόν, έτσι, έντονη καθημερινότητα, αντικαθιστούμε ένα γεύμα με κάτι άλλο, και εδώ παίρνουμε μια καλή διαδικασία. Έτσι. Ένα σάντουιτς με ψωμί κτλ. Αλλά κοιτάξτε πόσο καλύτερο είναι το προϊόν της ΕΛΑΡ. 218 θερμίδες, 400 στο άλλο. Μας διαλύσατε τώρα, Ναι, το καταλαβαίνετε. 20 γραμμάρια λιπαρά, 3. Έτσι. Πρωτεΐνη, 21 γραμμάρια. Φοβερό. Είναι φοβερό. Φυτικές ίνες, 7,3 γραμμάρια. Και βέβαια, το μεγάλο μυστικό, 14 γραμμάρια υδατάνθρακα. Το άλλο έχει 45, το 1/3. Είναι πολύ σοβαρό. Πολύ. Άρα, στη συγκεκριμένη διαδικασία θα σου δώσει ενέργεια, αυτή που απαιτείται, έτσι, θα σου δώσει πρωτεΐνη για να μπορεί να μείνει ο μυϊκός ιστός ανέπαφος, και ταυτόχρονα θα σου δώσει και φυτικές ίνες για την καλύτερη κινητικότητα του εντέρου και την υγεία σου. Figo Active, καθαρές συστάσεις με βάση τα φυσικά συστατικά. Όλα τα ροφήματα λοιπόν είναι χωρίς φινικέλαιο, χωρίς ενιστικά γεύσεις, χωρίς τεχνικές χωστικές, χωρίς τεχνικά αρώματα, χωρίς λακτόζη και χωρίς γλουτένη, εκτός βέβαια από τις νυφάδες βρώμης που δεν θα μπορούσε να είναι χωρίς γλουτένη. Έτσι. Ναι. Body Mission. Το κάναμε πριν από πάρα πολύ καιρό. Πλέον το ξέρετε όλοι. Έτσι. Είναι έξυπνος τρόπος που σε καθοδηγεί προς την κατάκτηση προσωπικών στόχων όσον αφορά το βάρος σου. Γιατί εδώ μιλάμε καθαρά για μείωση του βάρους. Το είχαμε κάνει κάποτε για τη μείωση του βάρους. Έτσι. Έχει μέσα τα Figo Active, τα ροφήματα, σούπες και νυφάδες. Οπότε, όποιος και αν είναι ο στόχος σου, μπορείς
κατακτήσεις. Θες να χάσεις βάρος, αντικατέσεις σε 2 από τα 3 γεύματα της ημέρας με ένα φυγκοάκτιβ, σούπες, ροφήματα ή νυφάδες. Άρα, αυτό που είπαμε και πριν, μπορείς να αντικαταστήσεις ως και 2 γεύματα της ημέρας, δεδομένου ότι το ένα θα είναι κανονικό για να συνάδει με τη σωστή και ισορροπημένη διατροφή. Εντάξει. Έχει λοιπόν 6 συμμάχους γιατί τους έχει πρωτεΐνη, έτσι, pro-balance ηλεκτρολίτες και το τσάι, το herbal fasting. Αυτά είναι ξεχωριστά σκευάσματα. Ναι, αλλά είναι μέσα στο πλαίσιο του body mission. Άρα τα χρησιμοποιείς. Μέσα στο πρόγραμμα. Ναι, βέβαια. Όπως αντίστοιχα στα άλλα προγράμματα είναι άλλα συμπληρώματα διατροφής που θα δούμε τώρα. Άρα πάω κατευθείαν online υποστήριξη στο bodymission.com και ούτω καθεξής. Για να δούμε λοιπόν. Go Healthy. Ο στόχος αυτού του προγράμματος είναι ευεξία και ψυχική αναζωογόνηση. Προφανώς και η ρύθμιση του βάρους είναι μέσα, γιατί εκ των πραγμάτων, όταν έχεις σταθμισμένα γεύματα, διαχειρίζεσαι καλύτερα το βάρος, είναι πολύ πιο εύκολο, γιατί είναι αυτό, μπαμ, τελειώνει, έτσι. Για μένα το κομμάτι το φοβερό είναι η διαχείριση της ενέργειας, γιατί έχεις πραγματικά ενέργεια, τρελαίνεσαι, γιατί αρχίζεις και έχεις ενέργεια που δεν είχες ποτέ. Γιατί πολύ απλά το ζάχαρό σου είναι υποέλεγχο. Και εκεί είναι το μυστικό. Και βέβαια ενισχύει το νοσοποιητικό σύστημα με τα συμπληρώματα που θα δούμε, όπως είναι το Super Omega και τα προβιωτικά. Άρα, δίνουμε εδώ στο συγκεκριμένο πρόγραμμα δίνουμε Omega-3 λιπαρά οξέα για τη διαπερατότητα της κυταρικής μεμβράνης και για την αντιοξίδωση, προβιωτικά για το καλύτερο έντερο και την αλόη. Οπότε τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Βέβαια, συστήνουμε, γιατί έχουμε δώσει και αρκετά key points για να πάρει κάποιος μαζί του, όπου υπάρχει επαρκή ενυδάτωση, ποικιλία τροφίνων. Έτσι. Άρα, να τρώμε έντονα χρώματα από όλες τις ομάδες τροφών. Πολύ βασικό για όλους όσους θέλουν να είναι υγιείς, κύριε Μπελίτσο, είναι να έχουν ένα πολύ καλό και ποιοτικό ύπνο. Αλλιώς τα πράγματα δεν δουλεύουν. Και βέβαια, ήπια μορφή άσκησης. Έτσι. Άλλη μια ερώτηση μπορώ να κάνω. Αν εγώ είμαι ένας δυνητικός πελάτης και θέλω να ακολουθήσω ένα από τα 3 προγράμματα, εσείς θα είστε σύμμαχός μου και τι εννοώ, πρακτικά θα μιλήσουμε, θα μου δώσετε οδηγίες. Και στο κομμάτι του Go Healthy και στο κομμάτι του Go Fasting θα έχετε μία συνεδρία μαζί μας, οπότε θα σας καθοδηγήσουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι πολύ βασικό αυτό. Πολύ. Σε ευχαριστώ, γιατί ήταν το επόμενο που θα έλεγα, οπότε θα μας έχετε σύμμαχους σε αυτή τη διαδικασία για να μπορούμε να το κάνουμε πολύ πιο σωστά. Έτσι. Οπότε να σας καθοδηγήσουμε πώς θα πρέπει να είναι μια σωστή διαδικασία με τα προϊόντα που θα έχουμε στη διάθεσή μας. Έτσι. Ισορροπημένα, ελαφριά, ιδανικά κατά τη διάρκεια της εργασίας, αποφυγή υπνηλίας και βέβαια για την καλή ενίσχυση της λειτουργίας του εντέρου και μια πιο ομοιόμορφη απόκτηση του ζαχάρου στο αίμα. Έφυγα πίσω, σωστά. Άρα, στο συγκεκριμένο πρόγραμμα έχουμε 3 συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε Omega-3 για την υποστήριξη της καλής λειτουργίας της καρδιάς. Έχουμε προβιωτικά και όχι μόνο προμπιώτη, γιατί αυτά είναι συμπιώτικη, η αλήθεια. Έχει μέσα και προ και πρε, έτσι, γιατί είναι σούπερ συμπλήρωμα το προ 12. Και βέβαια και την αλόη, που έχουμε ωφέλη για το γαστρεντερικό σύστημα, την πέψη, το δέρμα, τα οστά και τους χόνδρους. Και η αλόη δεν κάνει μόνο αυτό. Η αλόη κάνει και κάτι ακόμα. Αυξάνει την βιοδιαθεσιμότητα των θρεπτικών συστατικών. Δηλαδή, αν είναι από ένα τρόφιμο να πάρεις βιταμίνη Ε, βιταμίνη Σ σε ένα ποσοστό 50%, αν πίνεις αλόη θα πάρεις το 80%. Είναι φοβερό. Go Healthy στην καθημερινότητα θα μείνω σε αυτό, ότι βοηθάει στην ενέργεια και τι γίνεται. Η επαρκής διατροφή μπορεί να αυξήσει τα επίπεδα παραγωγικότητας κατά μέσο όρο ένα 20%. Άρα, αν θέλω να έχω έναν παραγωγικό άνθρωπο, πρέπει να τρώει σωστά και έξυπνα. Εντάξει. Ναι. Αυτό θα του ενισχύσει τη μνήμη, την ικανότητα συγκέντρωσης, την ικανότητα επίλυσης προβλημάτων και βέβαια θα διαχειριστεί πολύ καλά τα επίπεδα και τα επίπεδα της ενέργειας, τα επίπεδα του στρες και τη διάθεσή του. Γι' αυτό και είπα και από την αρχή, δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο θες απλά να χάσεις βάρος. Ακριβώς. Είναι ένα πρόβλημα που θα σε βοηθήσει να γίνεις πιο παραγωγικός. Αυτό είναι το Go Healthy. Και βέβαια, Go Fasting, διαλυματική νηστεία. Γενικότερα η διαλυματική έκθεση σε όλα τα πράγματα είναι καλή. Η διαλυματική έκθεση στο κρύο, έτσι, να μπει στο κρύο νερό. Η διαλυματική έκθεση στο ζεστό, να μπει σε μια σάουνα. Είναι καλή. Άρα και η διαλυματική έκθεση στο φαγητό είναι καλή. Το θέμα είναι ότι αν θες να έχεις υγεία και ευεξία, πρέπει να τρως λίγο και να κινείσαι αρκετά. Και ήπια. Αυτό είναι το μυστικό για τη μακροζωία. Τώρα, ο περιορισμός του θερμίου σχετίζεται με ωφέλη στην υγεία και αυξημένη μακροζωία. Αυτό είναι δεδομένο. Έτσι. Γιατί ο οργανισμός
δεν σπαταλά όλη την ενέργειά του για πέψη και απορρόφηση και του δίνεται η δυνατότητα τι να κάνει, να ασχοληθεί με τον εαυτό του και να κάνει κυταρικές επιδιορθώσεις και να κάνει άλλα πράγματα. Εκεί είναι το θέμα, ότι όταν τρως συνέχεια, το θέμα είναι ότι δεν σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις αυτό. Τις κυταρικές επιδιορθώσεις. Και η λανθασμένη εντύπωση που μπορεί να έχουν κάποιοι για τη διαλυματική νηστεία, ότι ναι, μεν για κάποιες ώρες δεν τρώω, αλλά με το που ανοίξει η κάνουλα και τελειώνει ο περιορισμός, τρώω τα πάντα. Ναι, ούτε αυτό είναι η λύση. Ναι, γιατί εκεί είναι το θέμα το μεγάλο. Ότι για άλλη μια φορά είπα ότι τα δύο προγράμματα αυτά έχουν να κάνουν με το να τα χρησιμοποιήσει κάποιος για να μπουστάρει, ας πούμε, το ανοσοποιητικό του. Δηλαδή, το fasting είναι να μπουστάρει το ανοσοποιητικό σου. Τρως εύπεπτα πράγματα, τα οποία δεν παίρνουν πολύ χρόνο για να τα πέψεις και να τα απορροφήσεις, άρα κάνεις άλλα πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με κυταρικές επιδιορθώσεις. Και επίσης έχεις και αλλαγή των επίπεδων ορμονών, και το οποίο μπορεί να καταστήσει το αποθηκευμένο λίπος πιο προσιτό και διαθέσιμο προς την κινητοποίηση και το κάψιμο. Έτσι. Βέβαια, θα έλεγα πως γενικότερα το να μην τρώει κάποιος, να μην τρώει πολύ, εν πάση περιπτώσει, και να αφήνει κάποια διαστήματα κενά, έχει ευεργετικές αλλαγές σε πολλά γονίδια και μόρια που σχετίζονται με τη μακροζωία και την προστασία από τις νόσους. Άρα, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά μπορεί να βοηθήσει αρκετούς ανθρώπους να αποφύγουν τα φουσκώματα, να φτιάξουν το εντερό τους και κυρίως να μπουστάρουν το νοσοποιητικό τους. Μάλιστα. Έτσι. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι... Έχουμε βάλει συγκεκριμένα συμπληρώματα διατροφής, όπως είναι η Alloy, που όλοι την ξέρουν. Έχουμε βάλει το Pro Balance, γιατί σίγουρα θέλουμε μια καλύτερη ενυδάτωση και επειδή το 80% των ανθρώπων σήμερα είναι αφυδατωμένοι, γιατί δεν έχουμε αρκετούς ηλεκτρολίτες για να κρατήσουμε το νερό που πίνουμε. Έτσι. Άρα έχουμε δώσει το Pro Balance, όπου έχουμε μείωση της κόπης, αλλά κυρίως ενίσχυση της εφυδάτωσης. Πρωτόγαλα, θα μπορούσα να μιλάω για το πρωτόγαλα ώρες και μέρες. Έτσι. Μπουστάρει το ανοσοποιητικό, άρα νομίζω ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά μπορεί να βοηθήσει αρκετό κόσμο να ανταπεξέλθει, κυρίως και τώρα που έχουμε τις ιώσεις και τα λοιπά, σε μια αυξημένη τέτοια διαδικασία. Και βέβαια το Herbal Tea, το οποίο φροντίζει για την επαρκή πρόληψη των υγρών και την πρόληψη της αφυδάτωσης και των αρνητικών συνεπειών. Το θέμα είναι στο Go Fasting, θα πρέπει κάποιος να πηδήξει ένα γεύμα ουσιαστικά, δηλαδή κάποιος μπορεί να φάει στις 9 το βράδυ και μετά να φάει την άλλη μέρα στις 12 το μεσημέρι. Κάπως έτσι. Αυτό. Να πηδήξει, ας πούμε, το πρωινό του. Να πηδήξει το πρωινό. Ναι, είναι κάποιος ο οποίος μπορεί να πηδήξει το πρωινό, κάποιος μπορεί το βραδινό. Αλλά επαναλαμβάνω πως η προσέγγιση πάλι θα πρέπει να είναι: θέλω να φτιάξω τον εαυτό μου, θέλω να νιώσω καλύτερα. Θα το δείτε και από τα testimonials τώρα που θα έχουμε στο επόμενο βίντεο, ότι αυτό που βλέπουμε σε μια διαδικασία, νομίζω και πως αυτό που πρέπει πλέον ο εκάστοτε άνθρωπος και ο εκάστοτε πελάτης μας να κάνει είναι να μείνει ευχαριστημένος. Έτσι. Νομίζω αυτό. Άρα λοιπόν, για να τελειώσω με το fasting και να προχωρήσουμε τα testimonials, είναι αποτελεσματική επιλογή στη μείωση του βάρους και τα τρία προγράμματα. Θα χάσει κάποιος κιλά ούτως ή άλλως. Έτσι. Εδώ έχουμε ορμονικές αλλαγές οι οποίες έχουν να κάνουν με τη μείωση του λίπους, ενεργοποίηση μηχανισμών κυταρικής επιδιόρθωσης και βέβαια είναι ιδανική για όσους προτιμούν τα λίγα γεύματα. Δεν θέλω να τρώω την ώρα, ρε φίλε. Θέλω αυτό μεσημέρι βράδυ. Τέλος. Ξεκάθαρο για μένα. Άρα εγώ μπορώ να το υποστηρίξω. Και βέβαια ενισχύει την καστιτερική λειτουργία γιατί ξεκουράζει ουσιαστικά το ανοσοποιητικό. Επαναλαμβάνω, και τα τρία προγράμματα διέπονται από μια ολιστική προσέγγιση για να νιώσω καλύτερα. Και θα το δείτε ξεκάθαρα και από αυτούς που δοκιμάσανε το πρόγραμμα, έτσι, τους οποίους τους υποστηρίξαμε σε όλη αυτή τη διαδικασία και θα μας πούνε, εν πάση περιπτώσει. Αυτό είναι το καλύτερο κομμάτι τώρα και εγώ το περιμένω με ανυπομονησία, γιατί δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τα τεστ μας σε ποιους βέβαια, στους δικούς μας ανθρώπους. Έχουμε ετοιμάσει ένα μικρό βίντεο για να δείτε τη διαφορά. Είναι άνθρωποι που με την καθοδήγηση του κ. Κοτσί και με τα νέα μας προϊόντα έκαναν αυτή τη διατροφή, αυτή την προσπάθεια, ακολούθησαν αυτά τα τρία διαφορετικά προγράμματα. Πάμε να το δούμε. Λίγο πρισμένη. Αισθανόμουν ότι λαχάνιαζα. Ανέβαιναν οι φόρες, πήγαινα βόλτα το σκύλο και λαχάνιαζα. Φουσκωμένη. Μια δυσφορία. Ένα φούσκωμα. Αισθανόμουν λίγο βαρύς και η αλήθεια είναι κάπως άβολα με κάποιο που κάμισε στην καρταρόμπα μου. Ένιωσα ότι έκανα κάτι για τον εαυτό μου για να είμαι καλύτερα. Τέλεια. Ήξερα τι θα μαγειρέψω και τι θα φάω. Αν και μέσα στις γιορτές το διασκέδασα, μου άρεσε πολύ. Θα ομολογήσω, πείνασα τις 2 πρώτες μέρες, ειδικά πρωί και βράδυ.
Λίγο μου έλειψε η ρακή και ένα κρασάκι, αλλά όλα καλά. Ήρθανε και αυτά μέσα στα Χριστούγεννα, όλα καλά. Πάρα πολύ γρήγορα. Απόλαυσα ιδιαίτερα τις νέες γεύσεις που έχουμε στην γάμα μας. Οπότε, τέλεια. Πάρα πολύ εύκολα γιατί ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Αμέσως. Από την τρίτη μέρα προσαρμόστηκα πάρα πολύ καλά, γιατί τα προϊόντα είναι πολύ γευστικά και βεβαίως χορταίνουν, οπότε με κρατούσαν αρκετή ώρα. Αμέσως. Ήταν πολύ απλό, ήταν καταπληκτικό, το χάρηκα. Η ακαταμάχη της γεύσης με βοήθησε να ακολουθήσω το πρόγραμμα πιστά. Ανυπομονούσα να σηκωθώ να πάρω το πρωινό. Ήταν πάρα πολύ εύκολο, ήταν πάρα πολύ βοηθητικό και με απελευθέρωσε από συνταγές, από μετρήσεις, από τα πάντα. Με βοήθησε πάρα πολύ. Εύκολα μπορώ να πω, αν και υπήρχαν μικρές ατασταλίες στις μέρες των γιορτών. Έκανα το go fasting και έχασα 4,5 κιλά. Ένα ξεφούσκωμα, αυτό που ήθελα δηλαδή στο στομάχι, και ένιωσα πάρα πολύ ωραία. Έκανα το πρόγραμμα Go Fasting και σε 7 ημέρες έχασα 3,5 κιλά. Δεν το περίμενα, γιατί ξεφούσκωσα. Πραγματικά πρέπει να έχασα αρκετούς πόντους και νιώθω υπέροχα. Ναι, εννοείται. Ξεφούσκωσα. Έχασα 3,5 κιλά μέσα σε 3 εβδομάδες που έκανα το Go Healthy και μου είπαν ότι σταμάτησα να ροχαλίζω. Είμαι στο πρόγραμμα Body Mission. Ακολουθώ το πρόγραμμα 21 μέρες. Είμαι 2.700 σε βάρος μείον και επιτέλους απόκτησα ξανά μέση μετά από χρόνια. Σε 3 εβδομάδες έχασα 5,5 κιλά. Πραγματικά έμεινα άφωνος. Το ίδιος και εγώ, χωρίς να πεινάω. Τι θα κάνατε? Αν ξέρατε... Ότι το αποτέλεσμα Είναι σίγουρο. Θα αποφασίζατε να ξεκινήσετε μαζί μας? Eller Health and Beauty. More quality for your life. Να σας δώσω κι εγώ τα συγχαρητήριά μου. Βλέπω κάποιους ανάμεσά μας. Συγχαρητήρια για την προσπάθειά σας. Μπράβο σας, πραγματικά. Και σας ευχαριστούμε που συμμετείχατε σε αυτό που θέλαμε να δείξουμε σήμερα. Αυτό που ήθελα να πω εγώ είναι ότι σκέψου, Δέσποινα και όχι Δήμητρα, ότι το κάναμε μέσα στην περίοδο των γιορτών, έτσι, που καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται, έτσι, και καταφέραμε να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα, αλλά όλοι κοιτούσαν τα πόσα κιλά χάσανε κτλ. Εγώ δεν θα μείνω εκεί. Εγώ θα μείνω ότι ο άλλος ένιωσε καλύτερα. Ένιωσε καλύτερα γιατί δεν είχε φουσκώματα, ένιωσε καλύτερα το σώμα του, δεν λαχάνιαζε, δεν έκανε, έχασε κιλά. Και ξέρεις, το ένα συμπαρασύρει και το άλλο. Δηλαδή, όταν μπαίνεις με τέτοια διαδικασία, θα κινηθείς και περισσότερο. Έτσι, ακριβώς. Οπότε νομίζω πως τα καλύτερα έρχονται. Έτσι, και είναι και ψυχολογικός ο παράγοντας. Δηλαδή, αισθάνεσαι πολύ καλύτερα και ψυχολογικά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό τις μέρες αυτές που βιώνουμε όλοι και περνάμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να κάνω μια τελευταία ερώτηση πριν φύγετε. Εσείς αντιμετωπίσατε ποτέ πρόβλημα βάρους, απώλειας, μπήκατε σε τέτοια μάχη με τον εαυτό σας? Όχι, δεν θα το έλεγα. Θα ήθελα να σου πω ότι ναι, ήμουνα υπέρβαρος και τα κατάφερα και τώρα είμαι lean, αλλά... Πρόσεχες για να έχεις. Ναι, αλλά θα σου πω το εξής, ότι όλα αυτά που λέω τα κάνω. Δηλαδή, κάνω διαλυματική νηστεία. Γι' αυτό δεν αντιμετώπισες. Δηλαδή, τώρα έχω να φάω από χθες το απόγευμα, δεν έχω φάει ακόμα. Κάνω τέτοια. Πήγαινε να παραγγείλεις κάτι Ναι, να θα φας φάω, γρήγορα. θα φάω, εντάξει. Ναι. Ας πούμε, το πρωί σηκώθηκε και πήγα ένα μπάνιο στη θάλασσα. Θέλω να σου πω, τα κάνω αυτά. Αλλά νομίζω πως πραγματικά συνταχτείτε μαζί μας. Πολύ σημαντικά πράγματα έρχονται και θα σας βοηθήσουμε πραγματικά αυτό το κομμάτι, κυρίως το διατροφικό, να το πάμε πάρα πολύ ψηλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε να συνεχίσουμε σύμμαχό μας. Δέσποινα και όχι Δήμητρα. Καλές επιτυχίες και στις ομάδες. Καλή επιτυχία σε όλα.